Υπάρχει μια δύναμη που δεν φαίνεται. Δεν έχει μυές. Δεν έχει φωνή. Δεν κάνει θόρυβο. Αλλά είναι η πιο ισχυρή δύναμη που μπορεί να έχει ένας άνθρωπος. Λέγεται αυτοκυριαρχία. Και οι περισσότεροι άνθρωποι δεν ξέρουν καν ότι την έχουν μέσα τους. Αυτή η ιστορία είναι για ένα νέο που ανακάλυψε αυτή τη δύναμη με τον πιο απλό τρόπο που μπορείς να φανταστείς. Με ένα σπόρο. Σε ένα ξερό χωριό στη μέση του πουθενά, ζούσε ένας 17χρονος που τον έλεγαν Αλέξη. Το χωριό ήταν καφέ από παντού. Σκόνη, ξερή γη, άδεια χωράφια. Ο ήλιος έκαιγε κάθε μέρα χωρίς έλεος. Το νερό ήταν λίγο και πολύτιμο. Ο πατέρας του Αλέξη πουλούσε λαχανικά στην αγορά, αλλά η ξερή γη δεν έδινε τίποτα άξιο λόγου. Η μητέρα του μετρούσε κάθε σταγόνα νερού σαν να ήταν χρυσός. Η ζωή ήταν δύσκολη, αλλά μέσα στον Αλέξη ζούσε ένα όνειρο που δεν το έσβηνε τίποτα. Ήθελε να κάνει το χωριό του πράσινο ξανά. Όταν το έλεγε, οι άνθρωποι γελούσαν. Αδύνατο. Αυτή η γη είναι καταραμένη. Χάνεις τον καιρό σου, παιδί. Τίποτα δεν φυτρώνει εδώ πια. Ακόμα και οι φίλοι του τον κορόιδευαν. Και ο Αλέξης κάθισε μια μέρα μόνος. Κουρασμένος. Αμφιταλαντευόμενος. Γιατί κανείς δεν πιστεύει σε μένα. Γιατί όλα είναι τόσο δύσκολα. Η μητέρα του τον είδε. Κάθισε δίπλα του. Πήρε το χέρι του. Παιδί μου, τα μεγάλα πράγματα ξεκινούν πάντα μικρά. Μην περιμένεις τους άλλους να πιστέψουν πρώτα. Εσύ πίστεψε πρώτος. Οι άλλοι θα ακολουθήσουν. Αυτές οι λέξεις έμειναν μέσα του σαν σπόρος. Την επόμενη αυγή, ο Αλέξης ξύπνησε πριν ανατείλει ο ήλιος. Πήρε μια μικρή τσάντα και βάδισε ως την άκρη του χωριού. Εκεί υπήρχε ένα κομμάτι γης που κανείς δεν χρησιμοποιούσε. Γονάτισε στο ξερό χώμα. Έσκαψε με τα χέρια του μια μικρή τρύπα. Έβαλε ένα σπόρο νιμ. Πότισε με λίγο νερό. Σκέπασε τον σπόρο με χώμα προσεκτικά. Σηκώθηκε. Κοίταξε το έδαφος. Ένας σπόρος. Μόνο ένας. Αλλά ήταν αρχή. Και αυτό ήταν αρκετό. Κάθε πρωί, ο Αλέξης πήγαινε στο ίδιο μέρος. Φύτευε ένα σπόρο. Μερικές φορές δύο. Αγόρασε σπόρους με τα χαρτζηλίκια του, μάζευε βρόχινο νερό σε παλιά μπουκάλια. Πότιζε με υπομονή. Μέρες περνούσαν. Εβδομάδες. Τίποτα. Η γη έμενε καφέ και άδεια. Ο Αλέξης κοίταζε το έδαφος κάθε μέρα και αναρωτιόταν. Μήπως έχουν δίκιο οι άλλοι. Αλλά θυμόταν τη μητέρα του. Τα μεγάλα πράγματα ξεκινούν μικρά. Και συνέχιζε. Έναν μήνα μετά έγινε κάτι. Ο Αλέξης πήγε στο σημείο του και είδε κάτι πράσινο να βγαίνει από το χώμα. Ένα μικρό τρυφερό φυλαράκι. Η καρδιά του χτύπησε δυνατά. Έτρεξε σπίτι. «Μαμά, μπαμπά, ελάτε να δείτε! Ελάτε να δείτε!» Πήγαν μαζί του, είδαν το μικρό πράσινο φυλαράκι. Η μητέρα του έκλαψε από χαρά. «Το έκανες, παιδί μου. Πραγματικά το έκανες!» Ο πατέρας του έβαλε το χέρι στον ώμο. «Είμαι περήφανος για σένα!» Τα νέα απλώθηκαν στο χωριό. Κάποιοι ήρθαν να δουν. Κάποιοι αμφέβαλαν ακόμα. Ένας γέρος είπε «Ένα φυτό δεν σημαίνει τίποτα. Ας δούμε αν επιβιώσει». Αλλά 5 παιδιά ενθουσιάστηκαν. «Μπορούμε να σε βοηθήσουμε, Αλέξη». Το πρόσωπο του άναψε. «Ναι, ελάτε, θα φυτέψουμε μαζί». Από εκείνη τη μέρα είχε ομάδα. Κάθε πρωί συναντιόνταν. Έφτιαχναν τρύπες. Έριχναν σπόρους. Πότιζαν. Τραγουδούσαν δουλεύοντας. Η δουλειά έγινε χαρά. Η ελπίδα άρχισε να φυτρώνει μαζί με τα φυτά. 3 μήνες αργότερα, 50 φυτά κάλυπταν την άδεια γη. Ένας μπακάλις δώρισε χρήματα για σπόρους. Ένας αγρότης έφερε εργαλεία. Μια γυναίκα έφερε νερό από το πηγάδι της. Η υποστήριξη μεγάλωνε. Και μετά ήρθε το καλοκαίρι. Ο ήλιος έκαιγε σαν φούρνος. Τα φύλλα κυτρίνησαν. Μερικά φυτά πέθαναν. Ο Αλέξης κάθισε κάτω και έκλαψε. Όλη αυτή η δουλειά χάνεται μπροστά στα μάτια μου. Οι φίλοι του κουράστηκαν. «Ίσως πρέπει να σταματήσουμε, Αλέξη. Είναι πολύ δύσκολο». Ο Αλέξης σκούπισε τα δάκρυά του. «Όχι, δεν σταματάμε τώρα. Θα βρούμε τρόπο». Πήγε στη βιβλιοθήκη του χωριού. Διάβασε βιβλία για φυτά. Έμαθε για εξοικονόμηση νερού. Έμαθε για κομποστοποίηση και προστασία ριζών. Γύρισε πίσω με νέα γνώση. Δίδαξε τους φίλους του. Σκέπασαν το χώμα με ξερά φύλλα. Πότιζαν νωρίς το πρωί. Έφτιαχναν σκιά για τα αδύναμα φυτά. Αργά,
τα φυτά άρχισαν να επιβιώνουν ξανά. Έναν χρόνο μετά τον πρώτο σπόρο, η άδεια γη είχε γίνει μικρός κήπος. Πάνω από 200 φυτά. Πουλιά ήρθαν. Ο αέρας ήταν πιο δροσερός εκεί. Ο πρόεδρος του χωριού κάλεσε τον Αλέξη. «Αλέξη, έκανες κάτι μεγάλο. Θέλουμε να σε υποστηρίξουμε. Θα σου δώσουμε περισσότερη γη. Θα σου δώσουμε βοήθεια». 2 χρόνια αργότερα, ο μικρός κήπος είχε γίνει μικρό δάσος. Πάνω από 9.000 δέντρα. Η θερμοκρασία στο χωριό είχε πέσει ελαφρά. Η βροχή ήρθε πιο συχνά. Το χώμα έγινε καλύτερο. Οι αγρότες μπορούσαν να καλλιεργούν ξανά. Το νερό στα πηγάδια αυξήθηκε. Η ζωή άλλαξε. 5 χρόνια μετά τον πρώτο σπόρο, ο Αλέξης ήταν πλέον 22 χρονών. Το χωριό του ήταν αγνώριστο. Δέντρα παντού. Πουλιά κάθε πρωί. Δημοσιογράφοι ήρθαν να τον βρουν. Σχολεία τον καλούσαν να μιλήσει. Αλλά ο Αλέξης έμεινε ταπεινός. «Εγώ απλώς έριξα σπόρους. Η φύση έκανε την υπόλοιπη δουλειά. Η μητέρα μου πίστεψε πρώτη. Οι φίλοι μου δούλεψαν μαζί μου. Το χωριό με στήριξε αργότερα. Η επιτυχία δεν είναι ποτέ μόνη». Μια μέρα ήρθε μια νεαρή κοπέλα από ένα άλλο ξερό χωριό. Τα μάτια της ήταν κουρασμένα. Τα χέρια της άδεια. «Αλέξη, θα μας βοηθήσεις, θα μας διδάξεις?» Ο Αλέξης χαμογέλασε. «Ναι, θα σε διδάξω τα πάντα, αλλά θυμήσου ένα πράγμα. Πρέπει να αρχίσεις εσύ. Πρέπει να ρίξεις τον πρώτο σπόρο εσύ. Κανείς άλλος δεν μπορεί να το κάνει για σένα. Η αλλαγή ξεκινά από ένα άτομο. Και αυτό το άτομο είσαι εσύ». Τι μαθαίνουμε από αυτή την ιστορία? Πρώτον, δεν χρειάζεσαι άδεια για να αρχίσεις. Δεν χρειάζεσαι υποστήριξη όλων για να κάνεις το πρώτο βήμα. Χρειάζεσαι μόνο το θάρρος να ξεκινήσεις. Δεύτερον, η αποτυχία δεν είναι το τέλος. Είναι το μάθημα. Κάθε ξερό φυτό δίδαξε τον Αλέξη κάτι που δεν θα έμαθε αλλιώς. Τρίτον, οι άνθρωποι θα αμφιβάλλουν. Θα γελάσουν. Θα πούν ότι είναι αδύνατο. Αλλά αν πιστεύεις, αν αρχίζεις, αν συνεχίζεις με συνέπεια, το αδύνατο γίνεται δυνατό. Και τέταρτον, η μεγαλύτερη αυτοκυριαρχία δεν είναι να σταματάς τα συναισθήματά σου. Είναι να συνεχίζεις παρά τα συναισθήματά σου. Το μεγαλύτερο δάσος ξεκίνησε από έναν σπόρο. Το μεγαλύτερο ταξίδι ξεκίνησε από ένα βήμα. Η μεγαλύτερη αλλαγή ξεκίνησε από μια απόφαση. Τι είναι ο δικός σου σπόρος? Τι είναι εκείνο που η καρδιά σου θέλει να κάνει και ο φόβος σου δεν αφήνει? Μην περιμένεις την τέλεια στιγμή. Δεν θα έρθει ποτέ. Μην περιμένεις να πιστέψουν οι άλλοι. Εσύ πίστεψε πρώτος. Ξεκίνα σήμερα. Με ό,τι έχεις. Από όπου είσαι. Γιατί χρόνια από τώρα δεν θα μετανιώσεις που προσπάθησες και απέτυχες. Θα μετανιώσεις μόνο αν δεν προσπάθησες ποτέ. Ο κόσμος περιμένει το δικό σου δάσος. Μην το καθυστερείς. Τέλος.